υπάρχει ένα μόνο μπροστά μου στο 060 24.000. Αυτός είναι ο στόχος μας. Ο άλλος που είναι σχέση με αυτόν. Έχω να ανοίξω άλλος είναι βορειότερα γύρω στα 2.000. Και... Τον βλέπω, περιμένω διευκρίνηση. Κάλτα 2 και στο 150 τώρα. 35.000, 28.000 πόδια ζευγάρι. Για το νούμερο 3 είναι στο πυρίκ 045 στα 20 τώρα. Και για να λαμβάνουμε. Βλέπεις κανέναν? Χρηστή οπλοκή ωραία τον άλλον. Οκ, ταλεί έναν. Πού είσαι σχέση με αυτόν? Και είσαι βλέπω και τους δύο, ποιος είσαι? Ρέχω, μπροστά δεν έχω και ψηλότερο. Είμαι με κάποιον... Όλα το 22 νομίζω είναι και άλλος μαζί. Και άλλος μαζί. Χριστό πρέπει να είναι. Βάζω τα λίγα όπλικα εδώ. Φύγε. Με βλέπεις έτσι φεύγω. Και... Stand by, τον έχω για βολή. Ελεύθερος, πέστε. Οκ. Fox 2 kill. Αυτός πάει ένα ρόλ, ποιος ήταν? Ήταν ρόλ, ο κόπης ήταν αυτόν το ένα ρόλ. Και terminate.